σε πηγαίνω αυτά που θα έλεγα σε σένα. Αυτά πρέπει να κάτι να σκεφτείς στα παχτές. Φιλάκια. Τον εαυτό μου δεν μπορώ, δεν έχω εγώ δικό μου άνθρωπο κανένα. Αυτά που θα έλεγα σε σένα για να πω. Εγώ που σ' αγαπώ μα δεν σε είχα, σώπε με εδώ. Σαν αγκαλιά σε χέρια ξένα σε πηγαίνω να πω. Αυτά που θα έλεγα σε σένα. Εγώ που σ' αγαπώ μα δεν σε είχα, σώπε με εδώ. Σ' άλλη αγκαλιά σε χέρια ξένα σε πηγαίνω να πω. Αυτά που θα έλεγα σε σένα. Σε πηγαίνω να πω αυτά που θα έλεγα σε σένα. Η μοναξιά μου δίνει στέγη και τροφή. Δεν είσαι εδώ κι η μοναξιά με τρώει εμένα. Αυτή με τρώει και μ' αφήνει ζωντανό. Που σ' αγαπώ μα δεν σε είχα, σώπε με εδώ. Σ' άλλη αγκαλιά σε χέρια ξένα σε πηγαίνω να πω. Αυτά που θα έλεγα σε σένα. Εγώ που σ' αγαπώ μα δεν σε είχα, σωπαίνω εδώ. Σ' άλλη αγκαλιά σε χέρια ξένα σε πηγαίνω να πω. Αυτά που θα έλεγα σε σένα. Πριν μιλήσει για το επόμενο τραγούδι, θέλω να κάνω μια ερώτηση στους παρευρισκόμενους εδώ πέρα. Ζείτε, έχετε κόψει φλέβες, τι έχετε πάθει, έχετε αυτοκτονήσει, έχετε αφήσει τα PCR λεπτά και έχετε βάρεσει φούντο, την ταράτσα, τι γίνεται? Στείλτε ένα μήνυμα. Τα πράγματα είναι πολύ απλά. Και στο worst case σενάριο απλά σκέφτεσαι κάτι θετικό και πας μπροστά. Anyway. Λοιπόν, το επόμενο τραγούδι είναι αφιερωμένο εξαιρετικά στον τρίτο της παρέας που δεν μιλάει πολύ, στο Γιώργο Παπαδημητρίου, αλλιώς Πίκλαντ. Λοιπόν, το οποίο το αφιερώνει η αγαπημένη του Μικαέλα για τα 5 χρόνια που είναι μαζί και να τα χιλιάσουν. Φιλάκια. Κλείνω αργά τα βλεφαρά μου, στα όνειρά μου βαθιά πληγή. Η νύχτα κάπου αλυτεύει, εσένα κλέβει η ημέρα αργή. Πίσω απ' την πόρτα στέκει ο χρόνος, καπνίσει μόνος
και νοσταλγεί. Ποιος ξενυχτάει και ποιος κοιμάται, ποιος με θυμάται πάνω στη γη. Ποιος ξενυχτάει και ποιος κοιμάται, ποιος με θυμάται πάνω στη γη. Μαχαίρι γυάλινο μοιάζει ο αέρας, κόβει της μέρας το στενακό. Σκορπά στο κόσμο το άρωμά σου, λέει το όνομά σου με ένα λιγμό. Σε τραγουδούν δυο χείλη ξένα κι όμως σε μένα φτάνει ο σκοπός, όλα δικά μου. Καλή νύχτα Γρηγοράκο μου, θα τα πούμε αύριο τηλεφωνικώς. Ελπίζω να περάσει καλά, να σας άρεσε η εκπομπή και δεν χανόμαστε, θα γίνει μάλλον συνήθεια. Φιλάκια. Όλα δικά μου, μα όλα ξένα, χωρίς εσένα να ζήσω πώς. Της καρδιάς το φως ως την αμμόνη και τα μάτια μου βουρκώνει. Άδειοι της αγάπης σου οι δρόμοι κι ούτε μου ζητούν συγγνώμη που δεν σε φέραν ποτέ ως εδώ. Το τραγούδι αυτό είναι αγνό. Άγνωσα το παιδί, όπως ο ερωτάς σας. Keep rolling. Τίποτα. Respect. Βάλε τα βρίσκει τώρα. Συνεχίζουμε. Μιλώ για σένα από Μελίνα Κανά. Μικάκη μου, είμαι πραγματικά πάρα πολύ συγκινημένος και τουλάχιστον τόσο χαρούμενος που έχω γνωρίσει τόσο καλούς ανθρώπους μέσα σε ένα τόσο μικρό χώρο και ζω μαζί τους. Εντάξει, είναι και περασμένη η ώρα. Okay. Λοιπόν, ζω μαζί τους τις στιγμές τους και χαίρομαι. Μοναδικό ζευγάρι, τίποτα άλλο. Και μ' απάντησαν τα γεφύρια χορταριάζουν αμύρη ψυχή. Το μοναδικό ζευγάρι πήγαινε αλλού, αλλά δεν έχει σημασία. Μικάκη μου, εσύ, you got the message. Και τους μιλώ για σένα, πως όταν περπατάς γλυκά όπου πατάς η στέρφαγη ανθίζει. Και μ' απάντησαν η γη ανθίζει εκεί που θέλει αμύρη ψυχή. Μη ξεγελαστείς,
και τους μιλώ για σένα, πως όταν με κοιτάς σαν λες. Μικάκη μου, αν κάτι σε αγαπάει, βασικά αν κάτι έχεις, ας το να φύγει. Αν γυρίσει, σε αγαπάει αληθινά. Αν δεν γυρίσει, δεν σε αγάπησε ποτέ. Είναι και πάλι μία. Να σου ξεφτυλίσω αυτό που είπες. Ναι. Να σου πω ένα ανέκδοτο. Άντε, ρίξτε. Αν αυτό που αγαπάς είναι ένα μπαλόνι, άφησε το. Αν δεν γυρίσει ένα μπαλόνι, άμα γυρίσει είναι μπάλα. Κλειόκολλο λίγο, εντάξει. Τέτοια ώρα. Λοιπόν, το επόμενο τραγούδι είναι για τους ανθρώπους που όταν γνωρίζουν έναν άνθρωπο και κάτι σου χαλάει, ρε παιδί μου, δεν τους άρεσε, δηλαδή γνωρίζεις εσύ εμένα, λέμε τώρα, ή γνωρίζεις μια κοπέλα εσύ ή εγώ και δεν μ' άρεσε κάτι, ρε παιδί μου, λίγο πήγε στην πάτη. Όταν γνώρισα την πάτη και δεν μ' άρεσε εμένα κάτι στην πάτη πάνω, ρε παιδί μου, και ήθελα να το αλλάξω, ρε παιδί μου, να κάνω κάτι. Ναι, με τα νύχια θα πεις τώρα εσύ. Όχι, το ονομάτιες. Με την πάτη, ναι, ρε φίλε. Πατούλα με τη λέει πάτη. Σε λατρεύω. Από πατούλα, ναι. Και αυτό το επόμενο τραγούδι που θα ακολουθήσει είναι από Βασίλη Παπακοσταντίνου. Και είναι καινούργιο τραγούδι σχετικά. Δεν είναι απαραίτητο, δεν είναι αναγκαίο να αλλάξουμε κανέναν, ρε φίλε. Ή τον δέχεσαι τον άλλον έτσι όπως είναι ατόφιος. Αν είναι πραγματικός, φυσικά μιλάμε, ωραία. Ισχύει. Γιατί άμα καταφέρεις, άμα προσπαθείς να τον αλλάξεις, θα το βαρεθείς. Γιατί θα καταφέρεις. Το βλέπεις αυτή τη διαδικασία ότι θα πάρω έναν άνθρωπο από το 3, από το 2, θα το φτάσω στο 10 το δικό μου και από εκεί πέρα δεν έχει άλλο ταβάνι, παιδί μου. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Τώρα έφτασα στο 10 μου, το δικό μου 10. Οπότε, παιδιά, μην προσπαθείτε να αλλάξετε κανέναν και όποιος προσπαθήσει να σας αλλάξει, γκρεμίστε το σκηνικό που ζείτε και φτιάξτε ένα καινούριο. Τάλε κοάλε.